Πέρα το κρατάω. Εμένα βγάλε. Εδώ, πάω αφήστε. Έλα βρε μαλάκα. Έλα, τι να πάμε. Πάμε, κούλε. Γεια σας, Βίντεο βγάζεις μαλάκα. Γεια, βίντεο βγάζεις μαλάκα. Από το σπίτι σου. Περίμενε. Θα τα πάω. Πάμε έξω δίνω το πρωτό. Θα μας πάτε μια βόλτα. Κάτσε καλά ρε. Κάτσε να περάσω. Έλα. Πάμε έξω. Παρκουρίστες. Κάθε φορά που θα βλέπουμε κάποιον στο κάνω. Περίμενε, άραξε. Έλα να μαλακά. Γκολ! 1-0. Ξένοι ήτανε. Τουρίστες. Γκολ από ξένη γλώσσα. Μην ξαναπετάξεις μαλακία. Ξένη γλώσσα. Ξένο κόλλο. Πληρώνονται οι μαλακίες. Πόσο πάει το κιλό? Πάμε στο Το πουλάω ένα, το πουλάω. Άσε ρε, κάτσε καλά. Μόνος μου ρε. Κάτσε να βάλω το τούνελ. Τι μαλάκας. Κάτσε μαλακές. 1-0. Πάμε το κάτω ρε μαλάκα. Δεν σπούστηκες. Ποιο εδώ θα βρείτε. Είναι επικίνδυνα εδώ πέρα, δεν έχει να πιάνετε. Σούζα! Με το κινητό κάνεις βουτιά. Πάμε όλοι μαζί. Ρε χάσω, μας φάει ο σκύλος. Μας φάει ο σκύλος. Δες τώρα τι θα πω. Γεια! Νοιάστε με τη γιαγιά μου. Με τη γιαγιά μου μοιάζει. Κάμε να φάμε ξύλο. Κινεζάκια. Κινέζες. Κι εγώ θέλω φώτο. Θα βγάλουμε φώτο. Πάμε βγάλουμε φώτο. Τσιν. Τσιν. Φέρνουμε φώτο. Φαντάς τώρα. Κυρία! Αυτό δεν είναι πολύ καλό. Φώτο! Πάμε! Να σας βγάλουμε! Δεν μπορείς! Άρε μαλάκα! Ωραία βγήκαμε! Καλά μουνάκια είμαστε! Βγάζε! Βγάζε όταν σου λέω πάντα πάω, βγάζω και εμένα. Μαλάκα βγάλε. Θείο! Για να πάρεις τι στρίβω! Και εγώ θέλω να πάρω το χρώμα που κάνεις. Μαλάκα, πάμε να στο μάγιο. Πέρα που κάνει και βράσω. Τα χρειάζεται. Μαλάκα γυρίσουμε όλοι. Γεια σου. Έλα. Γεια σου. Γεια σου. Κάτσε να βγάλουμε. Πάμε. Βγάλουμε φωτογραφία. Έβαλα. Φύγε εσύ ρε. Πήγαινε μαλάκα. Δεν την έμαθες κοπέλα. Γελούσε ρε μαλάκα. Εσύ είσαι ο διάσημος και ζούμε χτί. Όχι, ναι. Εγώ είμαι μαύρο μπαχτής, είμαι αράπης. Μισό. Είμαι ο Αυτό είναι Μάριος. ρατσιστικό. Όχι. Και καλά γιατί έχω μαύρη μπαντάνα και πουκάμισο. Νόμιζα. Πώς σε λένε? Κάλια. Ωραία, πάμε. Χάρηκα. Θα να σας πάω μια βολτίτσα έτσι, μπράβο. Έλα πάμε. Έτσι Θανάση. Πάντα πάω. Θέλουμε φεγγάρι. Ωραίο φεγγάρι. Αντρέα, κοίτα στην κάμερα ρε. Γεια σου μαλάκα. Ποιος πετάξει αυτή τη μαλακία? Ρε μαλάκα, κοίτα την κάμερα. Κάμερα κοίτα, να. Πάλι εμένα με είπε μαλάκα. Μάλλον. Εσύ τι μ' ακουμπάς, δεν με ρώτησες? Δεν ξαναγίνει. Σε γαμάω.
Μπορεί να χέξεις τώρα. Με πιάσει λίγο κατούριμα, μη φοβάστε. Θα κατουρίσω στη θάλασσα. Όποιος μπήκε εκεί θα πεθάνει. Όχι ρε μαλακά, όχι. Ωραίο χρώμα, πάτε με τη θάλασσα. Παρέα. Κάντε μια βουσιά. Είναι βγάζει. Γκολ! Γκολ! Τι ρε μαλάκα, δεν έχετε παίξει ποτέ. Σας την κλέβουμε. Ας σας κλέψουμε. Και παίρνουμε παρτούζα. Παρτούζα! Γκολ! Πάμε. Δεν θα γαμίσεις ποτέ. Πάμε από πάνω ρε. Πάμε να στο βάλω από πίσω. Θανάση! Va official στο YouTube. Όποιος θέλει να κάνει ένα sub. Va official στο Facebook, ναι. Στο YouTube. Λοιπόν, χωρίς εμένα θα βαφτείτε όλοι μπλε εκτός από αυτόνα. Και από μένα θα βαφτείτε όλοι μπλε και να πείτε εδώ. Εδώ στα κορίτσια. 0-0-1. Όχι μαλάκα. Πρώτος ρε. Εδώ χωράμε όλοι ρε μαλάκα. Κάσε. Κάσε. Τιτήρι. Προχώρα ρε βλάκα. Μαλάκα έρκει. Έτσι και με ξαναπέξει. Μαλάκα. Άμα θέλουμε περνάμε. Η καρδιά μου λέει τώρα. Η καρδιά μου πάνω βάζεις και το περνώ. Ο Δίας. Έλα μαλάκα, θέλω να κατουρίσω το σπίτι. Κάνεις ρε καλά. Άρα Θανάση με τις φαντασιώσεις σου. Στην καρδιά μου βάζα μπάρες. Έλα! Όπα! Έτσι! Θανάση! Κοίτα εδώ ρε. Μαλάκα έρχει, θα πες. Θα πες όμως. Τι κάνεις ρε. Ναι μαλάκα, έλα. Πάμε να τζόκι εδώ πέρα. Μας είναι έχουμε τελειώσει που κάνουμε. Το πουκάμισο είναι δικό μου. Ο πατέρας τα λικέρισε. Μαλάκα. Είναι το μεγάλο βιβλίο. Μας όμως οι τσόρτες μόνο μένα. Άμα γυρνάνε. Εδώ πρέπει να το κάνουμε. Σας πάω πολύ ωραίο. Έχω ψοφοβία ρε. Να πηδήξουμε. Έχω ψοφοβία, δεν μπορώ. Πλάκα. Θα κάνεις τη σκάλα μου. Παρκούρ! Ναι, εγώ χτύπησα χθες ρε. Πάμε από εδώ. Εγώ έχω ψοφοβία. Και έλεγα μαλάκα τι με τρώει. Πάμε. Δείξε εμάς και μετά κατέβα από εμάς.